Αγίου Παϊσού Αγιορείτου, Λόγοι Β, Πνευματική Αφύπνιση, σελίδα 95. Γέροντα, όταν ένας δεν έχει ανάγκη, αλλά προσποιείται ότι έχει, πρέπει να τον βοηθήσουμε. Ο Χριστός είπε να δίνουμε σε αυτόν που μας ζητάει, χωρίς να εξετάζουμε. Και αν δεν έχει ανάγκη αυτός που σου ζητάει, πάλι πρέπει να του δώσεις. Να χαίρεσαι που θα του δώσεις. Ο Θεός βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Εμείς, γιατί να μην βοηθήσουμε τον πλησίον μας? Μήπως και εμείς είμαστε άξιοι για όλα τα δώρα που μας δίνει ο Θεός? Ο Θεός ου κατά τας ανομίας ημών επίησεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν. Σου ζητάει κάποιος φτωχός βοήθεια, ακόμη και αν αμφιβάλλεις για την κατάστασή του, πάλι πρέπει να τον βοηθήσεις. Πάλι να τον βοηθήσεις με διάκριση, για να μην σε πειράξει ο λογισμός. Είδες τι λέει ο Αββάς Ισαάκ? Και έφυπος να σου ζητήσει, να του δώσεις. Δεν ξέρεις σε τι κατάσταση είναι. Εσύ να πιστεύεις αυτό που σου λέει ο άλλος και να δίνεις ανάλογα με αυτό που σου ζητάει. Εάν έχουμε λόγου χάρη μόνο 1000 δραχμές και τις δώσουμε σε ένα φτωχό και ανησυχήσουμε που δεν έχουμε περισσότερα να δώσουμε, τότε εκτός από την ευλογία, τα χρήματα δηλαδή που του δίνουμε, του βάζουμε στη συνείδησή του το Χριστό και την καλή ανησυχία. Αυτή η πράξη μας θα τον αναστατώσει, γιατί ο νους του συνέχεια θα γυρίζει στον ελεήμονα εκείνον που του έδωσε μαζί με το χιλιάρικο και την πονεμένη του καρδιά, και θα αναγκαστεί να του στείλει ανώνυμα τα χρήματα που του στέρισε ή και ακόμη περισσότερα. Σε μένα έχει συμβεί ένα παρόμοιο γεγονός. Μία φορά που βρέθηκα στη Θεσσαλονίκη, με σταμάτησε μία γυναίκα. Φαινόταν σαν τσιγκάνα και μου ζήτησε χρήματα για τα παιδιά της, γιατί είχε άρρωστον άντρα της. Είχα μόνο ένα 500 και της το έδωσα. Με συγχωρείς, της είπα, δεν έχω περισσότερα να σου δώσω. Αν θέλεις, πάρε τη διεύθυνσή μου και γράψε μου πώς πάει ο άνδρας σου και θα προσπαθήσω να σου στείλω από το Άγιον Όρος περισσότερα. Μετά από λίγο καιρό, έλαβα ένα γράμμα με ένα 500 που έγραφε: Σε ευχαριστώ για την καλοσύνη σου. Σου επιστρέφω τα χρήματα που μου έδωσες. Όταν κανείς δίνει ελεημοσύνη με πόνο, ο ζητιάνος καίγεται από την αγάπη, το Χριστό, και θα αρχίσει και αυτός να μοιράζει και να μην μαζεύει. Αλλά και να τύχει ακόμη να είναι πολύ σκληρόκαρδος ο ζητιάνος και να μαζεύει, ο ίδιος δεν θα χαρεί όσα μάζεψε, αλλά θα οικονομήσει ο Θεός να βρουν τα χρήματα του τόπου τους. Και σε αυτόν θα μείνει μόνο η κούραση και η ταλαιπωρία για τον έρανο που έκανε για τους άλλους. Γέροντα, δηλαδή πόσο πρέπει να δίνει κανείς? Να δίνει τόσο που να μην τον πειράζει η συνείδησή του. Χρειάζεται διάκριση. Να μην δίνει 100 και μετά συναχωριέται που δεν έδωσε 50. Πολύ προσοχή χρειάζεται όταν κανείς έχει αγάπη με πολύ ενθουσιασμό. Καλό είναι να φρενάρει τότε λίγο την αγάπη του και τον ενθουσιασμό του, για να μην μετανοεί που έδωσε πολλά σε ένα δυστυχισμένο, ενώ έπρεπε λιγότερα, και έμεινε με άδεια χέρια ο ίδιος. Σιγά σιγά θα αποκτήσει πείρα και θα δίνει ανάλογα με την αυταπάρνηση που έχει. Γέροντα, όταν ο άλλος ζητά πράγματα παράλογα, να του τα δίνουμε. Εκεί χρειάζεται διάκριση και ξανά διάκριση. Όταν ένας σου ζητά πράγματα για να τα καμαρώνει, δώσ' τα. Βλέπεις, ο Χριστός δεν είπε στον Ιούδα: Τι Απόστολος είσαι εσύ, κόψε τη φιλαργυρία σου, αλλά του έδωσε και το ταμείο. Εάν όμως ένας σου ζητά, για παράδειγμα, ένα κουτί μαρμελάδα που έχεις, και εσύ ξέρεις ότι αυτός έχει ένα κιούπι γεμάτο, ενώ κάποιος άλλος δεν έχει καθόλου και έχει ανάγκη, τότε πες αυτόν που έχει και ζητάει κι άλλο. Αν θέλεις, αδελφέ, δώσε και εσύ λίγο από αυτό που έχεις στον τάδε. Αν δεν υπάρχει κάποιος που να μην έχει, τότε δώσ' το, χωρίς να του πεις τίποτε μια που σου το ζήτησε. Μπορεί από αυτό το δώσιμο, αν υπάρχει μια χορδή ευαισθησίας μέσα του, να συγκινηθεί και να διορθωθεί. Σε αυτές τις περιπτώσεις δηλαδή συμβαίνει αυτό που αναφέρει ο Απόστολος Παύλος. Όταν ο εχθρός σου κάνει κακό και εσύ του κάνεις καλοσύνη, κάρβουνα αναμένα συσσωρεύεις στο κεφάλι του. Αυτό δεν σημαίνει ότι τον κες, αλλά του κάνεις καλοσύνη. Τότε αρχίσει να δουλεύει μέσα του η αγάπη που είναι ο Χριστός και ενεργεί η Θεία Χάρις. Μετά αλλοιώνεται ο άνθρωπος, γιατί τον πειράζει η συνείδηση, και καίγεται δηλαδή από τη συνείδησή του. Δεν είναι όμως σωστό να κάνεις το καλό για να ελεγχθεί ο άλλος και να συνετιστεί, γιατί και αυτό αποδυναμώνει το καλό, αλλά να το κάνεις με αγάπη. Όταν τον εκδικήσει με το καλό, αλλοιώνεται με την καλή έννοια και διορθώνεται. Ήταν ένας μέθησος στην Κόνιτσα που είχε και οικογένεια και του έδινα κάτι. Είχαν μάθει μερικοί ότι τον βοηθούσα τον καημένο, γιατί και ο ίδιος το έλεγε και μου είπαν: Μην του δίνεις, αυτός πίνει. Εκείνος όμως μου έλεγε: Δώσ' μου για τα παιδιά μου. Και εγώ όταν του έδινα, του έλεγα: Πάρε αυτά για τα παιδιά σου. Ήξερα ότι πίνει, αλλά ήξερα ότι αυτός ο λόγος θα το βοηθήσει λίγο. Θα πηγαίνει να πίνει, αλλά θα σκέφτεται και λίγο τα παιδιά του. Αν δεν του έδινα, θα βασάνισε τη γυναίκα του, γιατί θα της έπαιρνε τα χρήματα που έβγαζε εκείνη και θα έπινε. Και τα παιδιά του θα δυστυχούσαν πιο πολύ. Όταν όμως του έλεγα: Πάρε για τα παιδιά σου, θυμόταν και λίγο τα παιδιά του. Κατάλαβες, τον πονούσα. Και αυτό ήταν πολύ αισθητό. Δούλευε μέσα του. Πολλοί έχουν βοηθηθεί έτσι. Μερικοί, επειδή τους πείραζε ύστερη συνείδηση, έστελναν τα χρήματα πίσω. Εμείς με τη λογική μας δεν αφήνουμε τον Χριστό να δουλέψει.
Μάθετε το σωστό Ευαγγέλιο τώρα, αν θέλετε να γίνετε άνθρωποι ευαγγελικοί, όχι προτεστάντες. Ο πλούτος φέρνει την καταστροφή στον άνθρωπο, όταν δεν διανέμεται στους φτωχούς για την ψυχή μας και για τις ψυχές των πεθαμένων μας. Η ελεημοσύνη στους πονεμένους, χήρες, ορφανά κτλ. Πάρα πολύ βοηθά για την ανάπαυση των κεκοιμημένων. Γιατί όταν δίνει κανείς ελεημοσύνη για ένα κεκοιμμένο, οι άλλοι λένε: Θεός συγχωρέστον, να γιάσουν τα κόκαλά του. Αν τύχει κάποιος να έχει αρρώστιες, να μην μπορεί να δουλέψει, να έχει χρέη, και σε μια τέτοια δύσκολη περίσταση τον βοηθήσεις και πεις: Πάρτα για την ψυχή του τάδε, θα πει κι αυτός: Θεός συγχωρέστον, να γιάσουν τα κόκαλά του. Κάνουν δηλαδή καρδιακή προσευχή, και αυτό είναι κάτι που βοηθάει πολύ τους κεκοιμημένους. Όταν κάποιος άνδρας πεθάνει ακοινώνητος, ανεξομολόγητος ή σκοτωθεί το παιδί της, τι άλλο μπορεί να κάνει για να βοηθήσει τις ψυχές τους? Όσο μπορεί να γίνει η ίδια καλύτερη. Αυτό φυσικά θα βοηθήσει και την ίδια, αλλά θα βοηθήσει και τον άντρα της. Γιατί αφού στεφανώθηκαν, έχει μερίδιο και εκείνος που πέθανε. Αυτό είναι το κυριότερο απ' όλα, να γίνει καλύτερη. Αλλιώς μπορεί να κάνει και μια καλοσύνη, αλλά να έχει και το χαβά της. Σου λέει: Έκανα τα καθήκοντά μου. Άλλο τι θες να κάνω? Και μένει αδιόρθωτη ή και χειροτερεύει. Γέροντα, μερικοί θεωρούν φαρισαϊσμό το να πηγαίνει κανείς στην εκκλησία και να υστερεί στην αγάπη και τη θυσία. Πού το ξέρουν? Είναι σίγουροι γι' αυτό? Έτσι κρίνουν. Ο Χριστός τι είπε? Να κρίνεται. Ο άλλος μπορεί να μην δίνει στον τζιγκάνο, γιατί έχει υπόψη του έναν άρρωστο που έχει μεγάλη ανάγκη και θα βοηθήσει εκείνον. Το τζιγκάνο, κάποιος περαστικός θα βρεθεί να του δώσει κάτι, ενώ εκείνον δεν θα του δώσει κανένας. Πώς βγάζουν συμπεράσματα χωρίς να ξέρουν? Φαρισαϊσμός είναι όταν κάποιος κάνει την καλοσύνη φανερά για να τον επενέσουν. Θυμάμαι, όταν ήμουν το 1957 στο ιδιόρυθμο, έδιναν για κάθε διακόνημα ανάλογα με το πόσο δύσκολο ήταν μια ευλογία. Επειδή τότε υπήρχε στα μοναστήρια η Αλεξανδρία, ήταν μερικοί πατέρες που είχαν δυνάμεις και αναλάμβαναν πολλά διακονήματα και έπαιρναν περισσότερες ευλογίες, αλλά τις έδιναν. Ήταν ένας μοναχός που τον έλεγαν Σπάγκο, γιατί δεν έδινε. Όταν πέθανε αυτός ο μοναχός, μαζεύτηκαν στην κηδεία του ταλέποροι άνθρωποι, από εδώ από τη Χαλκιδική, από τη Μεγάλη Παναγιά, από το Παλαιοχώρι, το Νεοχώρι και τον έκλαιγαν. Αυτοί είχαν βόδια και κουβαλούσαν την ξυλία, τους γαρντέδες, γιατί τότε η μεταφορά γινόταν με τα βόδια. Μη βλέπεις τώρα που γίνεται με τα αυτοκίνητα, με τριαξονικά. Τι έκανε αυτός ο καημένος? Μάζευε τα χρήματα που του έδιναν για τα διακονήματα που έκανε. Και όταν έβλεπαν έναν οικογενειάρχη που είχαν μόνο ένα βόδι ή ψοφούσε το βόδι του αγόραζε ένα βόδι. Και τότε το να αγοράσει ένα βόδι ήταν μεγάλο πράγμα. Στοίχιζε 5.000 δραχμές. Αλλά τα χρήματα ήταν γερά. Οι άλλοι πατέρες έδιναν 5 δραχμές στον ένα φτωχό, 10 στον άλλον, κανένα 20 στον άλλον. Έκαναν δηλαδή τέτοιες καλοσύνες και φαίνονταν. Εκείνος καθόλου δεν φαινόταν, γιατί δεν έδινε όπως έδιναν οι άλλοι, αλλά τα μάζευε και βοηθούσε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι όλοι τον έλεγαν Σπάγκο και πήρε το όνομα Σπάγκος, σπαγκοραμένος δηλαδή. Και τελικά όταν πέθανε, μαζεύτηκαν οι καημένοι και έκλαιγαν. Με έσωσε, έλεγε ο ένας, με έσωσε, έλεγε ο άλλος. Γιατί τότε, άμα είχε ένα βόδι κανείς, μετέφερε την ξυλία και έτρεφε την οικογένειά του. Τα έχασαν οι πατέρες. Γι' αυτό λέω, πού ξέρεις τι κάνει ο άλλος? Γέροντα, όταν κάνει ελεημοσύνη κανείς, αλλά νιώθει ένα κενό, τι φταίει? Να προσέξει, μήπως κινείται από ανθρωπαρέσκεια. Όταν έχει καθαρά κίνητρα, αισθάνεται χαρά. Σε μια πόλη, ξέρετε τι έκαναν μια φορά? Μου το έλεγε ένας γνωστός μου ευλαβής δικηγόρος. Πλησίαζαν Χριστούγεννα και είπαν μερικοί χριστιανοί να μαζέψουν διάφορα πράγματα, να τα κάνουν δέματα και να τα μοιράσουν στην πλατεία στους φτωχούς. Ήταν τότε μετά την κατοχή που οι άνθρωποι είχαν ανάγκη. Τους λέει ο δικηγόρος: Αφού ξέρουμε ποιοι είναι οι φτωχοί, καλύτερα να τα δώσουμε αθόρυβα. Όχι, του λένε, να τα μοιράσουμε στην πλατεία εις δόξαν Θεού, για να δουν ότι ενδιαφερόμαστε. Μα δεν κάνει, τους ξαναλέει αυτός. Πού το βρήκατε γραμμένο να γίνεται έτσι η ελεημοσύνη? Το δικό τους εκείνη, εις δόξαν Θεού. Με κανένα τρόπο δεν μπορούσε να τους πείσει. Αφού είδε και απόκαμε, τους άφησε. Συγκέντρωσαν λοιπόν τα δέματα στη μεγάλη πλατεία της πόλεως και ανακοίνωσαν κιόλας ότι εκεί θα μοιράσουν δέματα. Το έμαθαν όλοι και όρμησαν κάτι άνθρωποι μπαμπάτσικοι, σαν γορίλες, και μάζευαν, τα άρπαξαν όλα. Και έτσι πήραν τα δέματα όσοι ήταν βάρβαροι και δεν είχαν ούτε ανάγκη, και οι καημένοι φτωχοί έμειναν με άδεια χέρια. Μόλις πήγαν οι υπεύθυνοι να αντιδράσουν, τους έδωσαν και ένα γερό ξύλο, εις δόξαν Θεού. Βλέπετε πώς λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι? Σε ένα κοσμικό, δικαιολογείται και να υπερηφανθεί και να κάνει διαφήμιση. Αλλά στους πνευματικούς ανθρώπους, πώς να δικαιολογηθεί? Γέροντα, υπάρχουν άνθρωποι που δεν πιστεύουν, αλλά είναι πονόψυχοι και κάνουν καλοσύνες. Όταν ένας κοσμικός δίνει από καθαρή διάθεση και όχι από ανθρωπαρέσκεια, τότε ο Θεός δεν θα τον αφήσει, αλλά κάποτε θα μιλήσει στην καρδιά του. Μου διηγήθηκε μια φορά ένας γνωστός μου που ζούσε στην Ελβετία το εξής περιστατικό. Μια πλούσια άθεη κυρία ήταν τόσο πονόψυχη που είχε φτάσει σε σημείο να μοιράσει όλη την περιουσία της σε φτωχούς και πονεμένους, και στο τέλος έμεινε πάμφτωχη. Τότε όσοι είχαν βοηθηθεί, φρόντισαν να μπει στο καλύτερο γυροκομείο.
Παρόλο όμως που έκανε τόσες καλοσύνες, παρέμενε άθεη. Πήγαιναν να της μιλήσουν για τον Χριστό και δεν δεχόταν συζήτηση. Έλεγε πως ο Χριστός δεν ήταν τίποτε άλλο παρά ένας καλός άνθρωπος, ένας κοινωνικός εργάτης και άλλες τέτοιες θεωρίες. Ίσως και οι χριστιανοί που είχε γνωρίσει να μην την είχαν βοηθήσει για να συγκινηθεί από τη ζωή τους. Κάνε προσευχή για αυτή την ψυχή, μου έλεγε ο φίλος μου. Πάντως έκανε πολύ προσευχή και εκείνος για τη μεταστροφή της. Μετά από καιρό μου είπε ο φίλος μου: Μία μέρα που πήγα να την επισκεφθώ στο γυροκομείο, τη βρήκα ολότελα αλλαγμένη. Πιστεύω, φώναζε. Της είχε συμβεί ένα γεγονός που την αλλίωσε και αργότερα ζήτησε να βαπτιστεί.